Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα εκπαιδευτικό βίντεο της Naga Commerce. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τη νέα εφαρμογή διαχείρισης προϊόντων αποθήκης ή αλλιώς χήμα προϊόντων. Πάμε να δούμε την νέα εφαρμογή από το μενού εφαρμογές. Είναι στην καρτέλα λειτουργικότητα. Εγώ την έχω ενεργοποιημένη. Όταν κάνουμε κλικ εδώ ενεργοποιείται και το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι κλικ στο γρανάζι για να δούμε τις ρυθμίσεις της εφαρμογής. Αυτό που θα κάνουμε σε αυτή τη φόρμα είναι να συμπληρώσουμε το email στο οποίο θέλουμε να λαμβάνουμε ειδοποιήσεις όταν το προϊόν αποθήκης φτάνει στο όριο του χαμηλού αποθέματος. Οπότε εισάγουμε το email μας εδώ και κάνουμε αποθήκευση για να ενεργοποιηθεί πλήρως η νέα εφαρμογή. Πάμε στα προϊόντα μας και υπάρχουν δύο τρόποι για να χρησιμοποιήσουμε την διαχείριση αποθεμάτων προϊόντων αποθήκης. Έχω φτιάξει εδώ πέρα, έχω έτοιμα τα προϊόντα μου και έχω φτιάξει ένα προϊόν το οποίο το έχω ονομάσει Levanda Oil. Αυτό εδώ είναι το προϊόν αποθήκης μου. Είναι το δοχείο μου. Στην ουσία που έχω στην αποθήκη το έχω κλειστό το ματάκι και το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνω σε αυτό το προϊόν είναι να του δώσω ένα τίτλο για να το γνωρίζω και είναι και υποχρεωτικό το πεδίο και να του δώσω μία τιμή. Η τιμή δεν έχει καμία σημασία, μπορεί να είναι 1 λεπτό, μπορεί να είναι 1 ευρώ, οτιδήποτε θέλουμε. Δεν μετράμε τώρα τις πωλήσεις σε ευρώ, σε αυτό το προϊόν. Έχω κλείσει εδώ πέρα τις υπόλοιπες καρτέλες, έχω ενεργοποιήσει μόνο αυτές που θέλω να βλέπω στην πορεία αυτού του βίντεο. Δεν παρακολουθώ το απόθεμα του προϊόντος και πάμε στην καρτέλα απόθεμα αποθήκης. Αυτό το προϊόν για εμένα τώρα είναι το δοχείο που έχω στην αποθήκη μου. Οπότε το ορίζω το προϊόν σαν μητρικό προϊόν. Η πηγή του αποθέματος είναι το δικό του χήμα περιεχόμενο. Η μονάδα είναι σε λίτρα, θα μπορούσε να είναι τεμάχια ή οποιαδήποτε άλλη μονάδα μέτρησης θέλουμε. Η χωρητικότητα του δοχείου μου, ας το πούμε έτσι, του σάκου μου, οτιδήποτε, είναι 2.000 λίτρα. Το τρέχον περιεχόμενό μου είναι 998,115 λίτρα και το όριο χαμηλού περιεχομένου το έχω ορίσει στα 300. Όταν φτάσει δηλαδή στα 300 αυτό το νούμερο, θα με στείλει email ότι παρήγγειλε ξανά, φτιάξει κι άλλο, οτιδήποτε. Έτσι έχω ορίσει ένα προϊόν αποθήκης, το οποίο είναι από μόνο του ένα προϊόν και έχω ορίσει την παρακολούθηση σαν χήμα περιεχόμενο. Θα εξηγήσω γιατί πρέπει να καταλάβετε το δικό του περιεχόμενο με το χήμα. Έχω δημιουργήσει, εδώ πέρα βλέπετε bottle 10 ml, μπουκάλι 20 ml, δύο προϊόντα stickers και στο τέλος θα πάμε και σε αυτά εδώ. Τώρα, αυτό εδώ είπαμε ότι είναι δοχείο και παρακολουθεί το δικό του χήμα περιεχόμενο. Το bottle από την άλλη, το οποίο μπορεί να είναι ένα κανονικότατο προϊόν, το οποίο το πουλάω στο e-shop μου για να μπορεί να φτιάξει ο άλλος να αγοράσει το μπουκάλι για να φτιάξει τα δικά του μείγματα μέσα σε αυτό το μπουκάλι. Οπότε έχω μία παρακολούθηση αποθέματος για το προϊόν, το έχω βάλει στο 100, έχω πουλήσει 4, πήγε στο 96. Το ίδιο το προϊόν είναι μητρικό προϊόν, δηλαδή από τη μία το πουλάω και από την άλλη όμως θέλω να παρακολουθώ όταν πουλούνται άλλα προϊόντα να το χρησιμοποιούν για να αφαιρούν απόθεμα από αυτό το προϊόν. Από πού θα αφαιρούν? Από το απόθεμα του ίδιου του προϊόντος. Δηλαδή από αυτό το 96 μπορώ αυτό το προϊόν να το ορίσω στο εθέριο έλαιο Levanda που θα δούμε αργότερα και το 96 μόλις πουλήσω μία παραλλαγή που να συνδέεται με το μπουκάλι των 10 ml, αυτό να το κάνει 95. Όποτε στην ουσία μπορώ να πουλήσω το προϊόν αυτό εδώ, έχω άλλα 96 να πουλήσω και αν πουληθεί κάποιο εθέριο έλαιο, οτιδήποτε, ένα προϊόν που χρησιμοποιεί αυτό το μπουκάλι, να αφαιρέσει και από εκεί απόθεμα. Οπότε ορίζω εδώ πέρα σαν μητρικό προϊόν, απόθεμα του ίδιου του προϊόντος, θα αφαιρέσει από εδώ. Έτοιμο και αυτό. Τα stickers που είναι τα αυτοκόλλητα που πουλάω πάνω στα μπουκάλια, έχω δώσει το όνομά τους εδώ πέρα, δεν κάνω παρακολούθηση αποθεμάτων και λέω δικό του χήμα περιεχόμενο. Η μονάδα εδώ πέρα είναι τεμάχιο, τρέχον περιεχόμενο έχω 96.
Είναι χωρητικότητα γιατί δεν είναι κάτι που να μπαίνει κάπου. Μπορεί να είχα εδώ πέρα 10.000 και να φέρει ένα-ένα. Και ειδοποίησέ με π.χ. στα 30. Πάμε τώρα στα προϊόντα και πώς το χρησιμοποιούμε πραγματικά. Έχουμε το εθέριο έλαιο λεβάντα, το οποίο είναι ένα προϊόν, κανονικό τελικό προϊόν που το πουλάω στους επισκέπτες μου. Δεν κάνω παρακολούθηση αποθεμάτων, το αφήνω ελεύθερο και έχω εδώ πέρα φτιάξει δύο παραλλαγές, 40 ml και 75 ml. Αυτό το προϊόν δεν είναι προϊόν αποθήκης, αλλά αυτό το προϊόν αφαιρεί από τα προϊόντα αποθήκης κάποιες ποσότητες. Έχουμε εδώ πέρα μία φόρμα, θα τα αφαιρέσω αυτά. Έχω δώσει πολύ βάση και στο πόσο γρήγορα μπορείς να το στήσεις. Έχουμε εδώ πέρα μία φόρμα μαζικής εισαγωγής, μαζικής προσθήκης, ας το πούμε έτσι. Θα πω ότι το εθέριο έλαιο λεβάντα θα αφαιρέσει από το λεβάντα oil σε ml 40 ml, το οποίο θα μου τα βάλει σε όλες τις παραλλαγές μου. Το έβαλε στο 40 ml 40 και στο 75 ml θα το κάνω 75 ml. Θα προσθέσω επίσης το μπουκάλι και θα προσθέσω και το sticker. Στην ουσία εδώ πέρα τώρα κάνω μια μαζική εισαγωγή, αλλά μπορώ πολύ εύκολα να το διορθώσω με την έννοια ότι στο 75 ml δεν πουλάω το μπουκάλι. Δεν περιλαμβάνει το μπουκάλι των 10 ml, αλλά των 20. Το αλλάζω. Το sticker πάλι των 20 ml. Και έτσι έχω ένα προϊόν το οποίο πουλιέται στο κατάστημά μου, αφαιρεί από το δοχείο το Levanta Oil 40 ή 75 ml, θα αφαιρέσει ένα τεμάχιο από το μπουκάλι 10 ml αν πουλήσω το 40 ml ή ένα μπουκάλι των 20 ml αν πουλήσω το 75 ml και αντίστοιχα και τα αυτοκόλλητά τους. Και έτσι έχω φτιάξει τα προϊόντα της αποθήκης μου, τα οποία παρακολουθούν το απόθεμά τους και τα έχω συνδέσει και με τα προϊόντα που πουλάω. Που πουλάω στο κατάστημά μου. Πάμε να δούμε την άλλη περίπτωση, γιατί σε αυτή την περίπτωση στην ουσία πρέπει να φτιάξουμε 3 προϊόντα για να πουλήσουμε ένα. Επειδή αυτό εδώ μπορεί να θα διπλασιάσει, τριπλασιάσει, πενταπλασιάσει τον κατάλογό μας, που έτσι και αλλιώς θα γίνει, γιατί πρέπει να τα έχουμε σαν προϊόντα για να παρακολουθούμε κάποια πράγματα, αλλά υπάρχει ένα πιο εύκολο μονοπάτι που αφαιρούμε στην ουσία ένα μητρικό προϊόν. Έχω το εθέριο έλαιο Levanta Bio, που λέω own stock εδώ πέρα, ιδίο περιεχόμενο. Εδώ τι έχω κάνει. Έχω δημιουργήσει το προϊόν το ίδιο με τις παραλλαγές του, που παρακολουθώ τις παραλλαγές στο απόθεμα 9,99 και 4,99 ανά μέγεθος. Λέω ότι το ίδιο το προϊόν είναι μητρικό προϊόν, αλλά το απόθεμα του μητρικού του προϊόντος θα το πάρεις από το περιεχόμενο που θα σου δώσω εγώ εδώ και όχι από αυτά τα αποθέματα. Που σημαίνει ότι όταν πουληθεί ένα εθέριο έλαιο Levanta Bio, θα αφαιρέσει από αυτό το περιεχόμενο το Levanta Bio και ένα μπουκάλι και ένα sticker. Οπότε, από το εθέριο έλαιο Levanta Bio έχω ένα δοχείο των 2.000 λίτρων. Το τρέχον περιεχόμενό μου είναι 1999 γιατί έχω κάνει μια πώληση και το χαμηλό περιεχόμενο είναι στα 300. Και η μονάδα είναι στο λίτρο, φυσικά. Έχω κάνει την αντιστοίχηση εδώ πέρα και εδώ στο μητρικό το προϊόν έχω βάλει το ίδιο, το εθέριο έλαιο Levanta Bio. Η παραλλαγή των 40 ml θα αφαιρέσει 40 ml από αυτό και τον 75 ml θα αφαιρέσει 75 ml από τον εαυτό του, αλλά από αυτό το απόθεμα αποθήκης. Κάνουμε την αποθήκευση και το προϊόν είναι έτοιμο. Όταν θα πάμε να κάνουμε την παραγγελία μας και πω ότι θέλω 3 των 40 ml και 5 των 75 ml. Αυτό τώρα θα αφαιρέσει 3 επί 40 και 5 επί 75 από το ίδιο το προϊόν, εδώ δηλαδή, θα αφαιρέσει την ποσότητα
των υπόλοιπων προϊόντων που παρακολουθούμε και μπορούμε να δούμε τις κινήσεις του. Εδώ. Και μπορούμε να δούμε τις κινήσεις του και να πούμε 3 Αυγούστου έγινε μια πώληση στις 10.30 στην ίδια παραγγελία προφανώς, 120 ml και 375 ml από αυτές τις δύο τις παραγγελίες και το υπόλοιπό μας είναι αυτό από το Ethereum Levanta Bio, το περιεχόμενο της αποθήκης. Έχουμε και μια καρτέλα αναφορές που μπορούμε να έχουμε γενικότερα για όλα τα προϊόντα τα μητρικά αναφορές με βάση την περίοδο, αλλά άμα θέλουμε κάτι πιο συγκεκριμένο ψάχνουμε, βάζουμε εδώ πέρα το προϊόν, λέμε και τις ημερομηνίες άμα θέλουμε να τις αλλάξουμε, κάνουμε φιλτράρισμα και μας λέει από 4 Εβδόμου έως 3 Οκτώου έχεις πουλήσει συνολικά 570 ml σε δύο παραγγελίες. Αν επιστράφηκε κάτι, αναπληρώσεις διορθώσεις, είναι τα 2.000 λίτρα που κάναμε στην αρχή όταν το δημιουργήσαμε και το περιεχόμενο στο υπόλοιπό σου είναι 1999,43 λίτρα. Οι πωλήσεις που έγιναν είναι στις 3 Οκτώου 570 ml από δύο παραγγελίες, μία που έκανα εγώ και μία που είχα κάνει λίγο νωρίτερα και κατανάλωση αναπολυμένο προϊόν για να γνωρίζουμε ποιο προϊόν μας αφαιρεί το απόθεμα από το μητρικό προϊόν και ποια παραλλαγή φυσικά, ότι έχουμε πουλήσει 3 μονάδες των 40 ml και 6 μονάδες των 75 ml και κάθε μία τι ποσότητα μας έχει αφαιρέσει από το μητρικό απόθεμα. Επειδή βλέπετε τώρα Levanta, Bio και τρόφιμα γενικότερα, δεν είναι μόνο αυτή η χρήση φυσικά. Θα μπορούσε κάποιος που έχει να πουλήσει, παράδειγμα, πουλάω μία οθόνη και μαζί της σου δίνω και 2 μέτρα καλώδιο από ένα ρολό που έχω 1.000 μέτρων και για κάθε μία οθόνη που σου πουλάω πρέπει να αφαιρώ 2 μέτρα και να ξέρω κιόλας ότι ξέρεις τι μου έμειναν 100 μέτρα να ξαναπαραγγείλω καλώδιο, οτιδήποτε. Δηλαδή για οτιδήποτε παρελκόμενο, ανταλλακτικό κτλ. Θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε αυτή την εφαρμογή. Πιστεύω θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στο να μετρήσετε τι φεύγει και τι σας έχει μείνει εν τέλει στην αποθήκη σας για να μπορείτε να διαχειριστείτε καλύτερα το απόθεμα, τις επαναληπτικές παραγγελίες σας ή οτιδήποτε. Η εφαρμογή δίνει πολλές ευκαιρίες διαχείρισης περιεχομένου σωστά, παρακολούθησης, βελτιστοποίησης, να δείτε πού φεύγουν τα προϊόντα τα οποία δεν τα χρεώνετε, γιατί στην ουσία, όπως είπαμε, το αυτοκόλλητο ή το μπουκάλι πολλές φορές δεν το χρεώνετε, αλλά πρέπει να παρακολουθείτε και το παραγγέλνετε, οπότε εκεί πέρα μπορείτε να διαχειριστείτε πολύ καλύτερα την κερδοφορία σας γενικότερα. Θέλουμε να το φτάσουμε δηλαδή στο σημείο που θα έχετε μια πλήρη εικόνα τι πραγματικά φεύγει από την αποθήκη σας και το κατάστημά σας. Είμαι ανοιχτός σε τίποτα ιδέες, επιπλέον ανάπτυξη, οτιδήποτε. Θα χαρώ να ακούσω την άποψή σας. Καλή συνέχεια.